Ντόρα, η Ντύρι, η Ντάρα, η Ντρά. Σαν τριαντάφυλλο μέσα στο άπειρο. Αγάπη. Γιατί γελάει τώρα αυτή? Πάμε, γελάστε να πάμε. Παναγιά μου, τι χαρές μου δίνεις αυτό που φρονημένη. Μίλα, μωρή. Μίλα, ρε αταλαντοσύνη. Θα αποκαλυφθεί ένα μυστικό. Όχι, αστέρο. Πολύ σημαντικό. Θα αποκαλυφθεί τι τα είχατε. Στα Αραβικά Εμιράτα. Άλλη φωνή. Στα Αραβικά Εμιράτα, Έτσι. ξεπέραστε ερωτά μου. Θα αποκαλυφθεί ένα μεγάλο μυστικό που κρύβω μέσα μου χρόνια τώρα. Η δική μας η αγάπη σύνορα δεν έχει μέτρα. Ας σταματήσει πια αυτή η αιώνια έχθρα. Σιγά. Ανίκανη. Ας σταματήσει πια αυτή η αιώνια έχθρα. Τι δεν καταλαβαίνεις? Το κάνω μόνο για σένα, μοναδικέ μου έρωτα. Ανάσα μου, φεγγάρι μου, ήλιε μου. Θα κάνω τη μουσική σκηνή του Ισπαχάν, Γκουλμπαχάρ μου, Σεχραζάτ μου, Αϊσέ μου, Λεϊλά μου. Ποιος θα το πει αυτό? Θα κάνω ό,τι μου ζητήσεις. Πάλι. Θα κάνω ό,τι μου ζητήσεις, κρίνω του Ισπαχάν μου. Γκιουλιμάρ μου. Θα κάνω ό,τι μου ζητήσεις, Ρόδο του Ισπαχάν. Ρόδο του Ισπαχάν. Κρίνω, εκεί κολλήσαμε. Εγώ είμαι ο αφύσικος. Ντόρα, ντύρι, ντάρα, ντρά. Τώρα ντύρι, ντάρα, ντρά. Αναπόλα, αναπόλα. Αγόρι μου, αγόρι μου, ανάσα μου και αίμα μου. Απόψε φορά τα καλά σου και για αγάπη έτοιμα σου. Γιατί όπως φαίνεται θα γίνει μπέρδεμα. Μου πως τα καταφέρνεις, στο παραδείσο με στέλνεις. Βιάστηκα να πω ότι σε ξέχασα. Για τα γλυκά ματάκια σου θα πεθαίνα. Βιάστηκα να πω πως σε ξεπέρασα. Πιο ψηλό τακούνι, δεν θα βάλεις. Θέλω τη Μαρία Κοντράδος, ο Πολοσόντος Κοκορότσος. Το βρήκα. Θα βάλουμε το. Αν δεν έχει. Και θα την ενεχοποιήσουμε. Και θα την ενεχοποιήσουμε. Μα τι πανούργα που είσαι, Ντόρα, ντύρι, ντάρα, ντρά. Συγγνώμη, κοιμόμουν, ναι. Θα πάρω το μονάκριβο. Θα πάρω το μονάκριβό μας. Θα πάρω το μονάκριβό μας να τον πάω μια βόλτα. Σκάσε. Σταμάτα να με προσβάλλεις επιτέλους. Έτσι, κλέφτρα. Αγιάκι μου είναι κλάστρα, δεν μου πει περιμένει, δεν αγιάκι μου είναι να πηγαίνει να φάσω μου είναι. Σταμάτα. Τι είπες? Τι λες, καλέ? Είπα σταμάτα. Strike a pose. Vogue, Vogue, Vogue.